Αγαπημένοι φίλοι και φίλες εκεί στην Αργεντινή και στο Μπουένος Άιρες, σας εύχομαι να είστε καλά, να έχετε υγεία. Θα είμαι κοντά σας στις 17 Νοεμβρίου και θα σας περιμένω με την μπάντα μου μαζί για να πούμε μαζί και να τραγουδήσουμε ωραία λαϊκά τραγούδια αξέχαστα, να χορέψουμε, να περάσουμε μια βραδιά μοναδική. Σας εύχομαι να είστε καλά και θα σας περιμένω. Να είστε καλά.